άνθρωπος ήταν προπάλλη. Με αυτά η Εκκλησία μας δεν έκανε τίποτε άλλο παρά να υμνήσει τα λειτουργικά πνεύματα τους αγγέλους. Και εμείς εδώ μαζί με τους αγγέλους που βρίσκονται στην Εκκλησία μας στείλαμε στο Τριαδικό Θεό και στέλνουμε τους σύμβους μας. Τι είναι, αδελφοί μου, οι άγγελοι? Οποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα. Ο Θεός είναι εκείνος που επίησε οποιών τους αγγέλους πνεύματα. Η Αγία Τριάδα είναι το πρώτο τέλειο άκτιστο φως. Φως ο Πατήρ, φως ο Υιός, φως και το Άγιο Πνεύμα. Από άπειρη αγάπη που εμείς δεν μπορούμε να συλλάβουμε, δημιούργησε τα λειτουργικά πνεύματα. Όχι για κανένα άλλο λόγο, αλλά για να πάρουν μέρος στην αγάπη της Αγίας Τριάδος και στη χαρά της Αγίας Τριάδος. Ήθελε να κάνει και τα έκανε τα αγγελικά τάγματα και πνεύματα, συμμέτοχα της άπειρης χαράς και δόξας. Όμως δεν τα δημιούργησε άτρεπτα ως προς το καλό, δηλαδή απολύτως σταθερά στο καλό. Αυτεξούσια, ναι. Λογικά, ναι. Ελεύθερα, ναι. Όμως, αυτά τα δώρα έπρεπε να τα χρησιμοποιήσουν έτσι ώστε να μην τραπούν στο κακό. Και πώς θα γινόταν αυτά, αν ήταν απόλυτη η αγάπη τους προς το Θεό που είναι το άπειρο και άκτιστο φως. Όπως αναφέρει ο Άγιος Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης, που ήταν αρχιερέας των ειδώλων, σημειώσατε αυτό, ήταν αρχιερέας των ειδώλων, μαθητής του Παύλου και κατόπιν Αρχιεπίσκοπος πρώτος των Αθηνών. Πρώτος Αρχιεπίσκοπος των Αθηνών. Πώς γίνονται αυτά τα θαύματα? Να θυσιάσεις τα είδωλα, ανθρώπους, ζώα και τα αρέστα και να ζεις στο όριο και μετά να γίνεις ο αγιότερος των Αγίων και να ανάβεις ψηλά στον ουρανό και να δεις εκεί τις ιεραρχίες των αγγέλων. Αυτό έκανε ο Άγιος Διονύσιος. Ανέβηκε ψηλά και είδε. Και έχει γράψει ένα βιβλίο που ονομάζεται Ιεραρχίες Αγγέλων. Φωτίστηκε λοιπόν και περιγράφει εκεί και ομιλεί για τις ταξιαρχίες των Αγίων Αγγέλων. Και αναφέρει και τον τρόπο μέσα εκεί που οι Άγιοι Άγγελοι παίρνουν μέρος στην Άνω Λειτουργία. Στην Άνω Λειτουργία. Είναι λειτουργικά πνεύματα. Και ένα δεύτερο, εις διακονίαν αποστελόμενα, που ξαναλέω μια φορά, εις διακονίαν αποστελόμενα, τα στέλνει ο Κύριος για να διακονούν. Ποιον
παρακαλώ να διακονούν. Ποιον? Σίγουρα λειτουργούν στο Θεό, αλλά διακονούν και εμάς. Για ποιο λόγο? Για τη σωτηρία τη δική μας. Και η Εκκλησία μας λέγει «Άγγελων ειρήνης πιστών οδηγών». Φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών. Έχει ο καθένας μας έναν άγγελο δίπλα του, από την ως βαπτίσεως. Το κοροπή έχει έναν άγγελο που το προστατεύει. Η Ελλάδα έχει αγγέλους που την προστατεύουν. Και δεν θα γίνει αυτό που θέλει η κακία των ανθρώπων. Η Ελλάδα, όπως έλεγε και ο Γέρον Παΐσιος, είναι αγαπητή στο Θεό. Ο Θεός το μικρόν πίμνιον ηγάπησε. Και αν τώρα εμείς περνάμε από κανάλι δοκιμασίας, το περνάμε γιατί έχουμε κάνει βήματα πίσω. Γι' αυτό το λόγο, δηλαδή τι κάναμε? Κάναμε άνοιγμα μέσα μας και είπαμε πάρτε μερικά από τα πνευματικά αγαθά και δώστε μας υλικά αγαθά. Πρέπει λοιπόν να αφαιρεθούν τα υλικά αγαθά που αγαπήσαμε, να καταλάβουμε τι προδώσαμε για να ξαναέρθουμε να ισορροπήσουμε και πάλι. Έχουμε λοιπόν, επανέρχουμε και πάλι στο θέμα. Ο Θεός έχει δημιουργήσει τους αγγέλους για να διακονούν εμάς. Αλλά για κοιτάξτε, στη γέννηση του Κυρίου άγγελοι υμνούσαν. Στην ανάληψη του Κυρίου άγγελοι υμνούσαν. Θέλω να σταθώ εδώ και να τελειώσω για να δούμε τι διακόνησαν οι άγγελοι στη γέννηση. Τον ερχομό του Κυρίου ως ανθρώπου, τη γέννησή του ανθρώπου. Τι διακόνησαν οι άγγελοι όταν ο Κύριος τον, αλλά τον άνθρωπον Ιησούν Χριστόν αναλυθέντα εις των ουρανών. Και είδαν λέει οι Απόστολοι αγγέλους να αναλαμβάνουν αυτόν εις των ουρανών. Ζούμε σε χώρο ή σε χώρους όπου και αν βρισκόμαστε, οι άγγελοι έχουν τη δυνατότητα να έχουν ένα είδος πανταχού παρουσίας για να μπορούν να μας βοηθούν. Να μην έχουν εμπόδια μπροστά τους, ούτε τείχους, ούτε τίποτα, ούτε γη, ούτε ουρανό, ούτε τίποτα. Να μπορούν ελεύθερα να κυκλοφορούν και να είναι παρόντες. Εμείς λοιπόν που έχουμε τους αγγέλους μας ο καθένας και η Εκκλησία μας τον ουρανό ολόκληρο, γιατί είναι ο ουρανός του ουρανού, θα παρακαλέσουμε τον Κύριο να μην αφήσει την Ελλάδα μας να έχει τους αγγέλους προστάτες και μαζί με αυτό θα φυλάξει και εμάς. Αμήν. Με τα φόβου